περνάμε στον επόμενο ομιλητή, να κάνω μια παρένθεση. Βρισκόμαστε στη δεύτερη ενότητα, η οποία έχει τίτλο «Βελτιώνοντας την ποιότητα ζωής». Σε αυτή την ενότητα, λοιπόν, καθοριστικό ρόλο θα παίξει στην βελτίωση της ποιότητας ζωής η ομιλία που θα ακολουθήσει. Είναι από τον γιατρό, τον ψυχίατρο, κύριο Γιώργο Μανολέσο, τον καλούμε να έρθει στο βήμα, τέος διευθυντή του ΕΣΥ, που είναι και υπεύθυνος ομάδων ψυχοκοινωνικής υποστήριξης σε άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση. Η ομιλία του έχει ακριβώς αυτό τον τίτλο «Ομάδες ψυχοκοινωνικής υποστήριξης ανθρώπων με πολλαπλή σκλήρυνση». Κύριε Μανολέσο, ελάτε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο για την πρόσκληση. Όταν άρχισα να φτιάχνω την παρουσίαση, ευτυχώς γρήγορα, λέω τι κάνω τώρα, δεν πάω σε συνέδριο συναδέλφων και σχετικών με την ψυχική υγεία. Θα πρέπει ίσως να βρω κάτι να πω που να έχει και νόημα. Θα είναι τόσοι άνθρωποι εκεί. Για να δούμε τι έκανα. Τι πατάω. Ναι. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορεί κανένας να δει τον ανθρώπινο νου. Πολλοί το κοιτάνε έτσι. Μπορούμε να το θεωρήσουμε σαν έναν βιονικό υπολογιστή, του οποίου το βασικό πρόγραμμα είναι να προβλέπει. Αν καθίσετε να δείτε από το πρωί μέχρι το βράδυ το μυαλό μας τι στριφογυρίζει συνέχεια, είναι επειδή κάποια έγνοια έχουμε και πρέπει να βρούμε τη λύση. Δέστε το. Από την πιο κρυφή έγνοια μέχρι την πιο εμφανή. Και όλο αυτό βέβαια γίνεται για να μπορεί να βοηθάει τον οργανισμό να κρατιέται ζωντανός και να μπορεί να βιώνει αυτό που είναι μια βασική αρχή στη ζωή, την ευχαρίστηση. Τώρα, όταν εμφανιστεί η σκλήρυνση κατά πλάκας, και βέβαια κάθε σοβαρή χρόνια αρρώστια, ο ανθρώπινος νους θα πρέπει να προβλέψει τη σωστή δράση ώστε να αντιμετωπιστούν. Πρώτον, η αρχική και η μετέπειτα απώλειες. Το απρόβλεπτο που χαρακτηρίζει τη σκλήρυνση κατά πλάκας. Τα συμπτώματα που τη χαρακτηρίζουν. Οι διαγνωστικές και θεραπευτικές διαδικασίες. Η δυνατότητα, τέλος, να μπορεί ο άνθρωπος να βρίσκει την ευχαρίστηση. Όλα αυτά μπαίνει μπρος στο μυαλό και θα πρέπει να δώσει απάντηση. Η αρχική και η μετέπειτα απώλειες, βέβαια ξέρουμε όλοι, αναφέρθηκαν, είναι η σωματική, η εργασιακή, η οικονομική, η κοινωνική και η διαπροσωπική. Και όταν μιλάμε για απώλεια, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι για κάθε απώλεια ή για καινούργια απώλεια ή για την ίδια κατηγορία απωλειών, θα πρέπει ο ψυχισμός μας να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη διαδικασία. Κάποιος ο προηγούμενος ομιλητής είπε ότι θα είμαστε θυμωμένοι. Δεν πρέπει να είμαστε θυμωμένοι. Διότι αν μείνουμε στο θυμό, το χάσαμε το παιχνίδι. Θα περάσουμε πρώτα απ' όλα από την άρνηση, σαν να μην τρέχει τίποτα. Στη συνέχεια θα θυμώσουμε, μετά θα αρχίσουμε να το διαπραγματευόμαστε το πράγμα, να το δεχτούμε λίγο, να το δεχτούμε περισσότερο. Μετά θα έρθει η θλίψη, μια στεναχώρια που είναι φυσιολογική σε αυτή τη διαδικασία και στο τέλος θα έρθει η αποδοχή. Για σκεφτείτε τώρα ότι ο άνθρωπος που έχει τη σκλήνηση, αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να την περνάει όποτε έχει μια απώλεια. Από αυτές που λέμε. Ας το σκεφτούμε λίγο. Είναι και κάτι άλλο, το οποίο δεν ξέρω πόσοι το έχουμε σκεφτεί. Ο άνθρωπος που έχει σκλήνηση έρχεται αντιμέτωπος με το απρόβλεπτο. Λέγαμε στην αρχή ότι ο νους μας είναι έτσι φτιαγμένος που να προβλέπει και ξαφνικά βρίσκεται αντιμέτωπος με το απρόβλεπτο. Πότε θα έρθει η όση, πότε θα έρθει η επιδείνωση και η πρόγνωση. Πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Πρέπει λοιπόν μπροστά σε αυτό να δοθεί μια απάντηση. Τι κάνουμε με το απρόβλεπτο. Βέβαια θα πω ότι σε σχέση με το απρόβλεπτο πρέπει όλοι μας να είμαστε έτοιμοι, αν είμαστε ή δεν είμαστε. Βεβαίως και τα συμπτώματα στη σκλήνηση δεν πρέπει να τα ξεχνάμε και εκεί είναι που πρέπει να προσαρμοστεί ο άνθρωπος και να σκεφτεί τι θα κάνει με δάφτα. Την κούραση, τον πόνο, την ευρωμυϊκή έκπτωση και τη γνωστική έκπτωση. Τώρα νομίζω, τουλάχιστον όσοι είμαστε στη δουλειά στον χώρο της υγείας, αλλά και οι ίδιοι άνθρωποι που φέρουν από τη σκλήνηση, ξέρουν τι σημαίνει η σχέση με τον γιατρό, αν θα είναι πετυχημένη και καλή. Μην τους κάτσει κανένας ανάποδος, κανένας μυστήριος που δεν εξηγεί, δεν ερμηνεύει, δεν κάνει, δεν ράνει. Αλλά και ο ίδιος, αν θα μπορέσει ο ασθενής να φροντίσει αυτή τη σχέση, αν ο ίδιος είναι ανάποδος, αν ο ίδιος είναι με αιμονές και δεν μπορεί να φτιάξει σχέση. Γιατί η σχέση σημαίνει και από τον γιατρό και από τον ασθενή κάτι που θα πρέπει να γίνει σωστά.
Τώρα να μην μιλήσω για τις συνθήκες της υπηρεσίας, για τις συνθήκες υπηρεσιών υγείας στην Ελλάδα. Επίσης, σε σχέση με την αποτελεσματικότητα. Ωραία, μπαίνει σε μια διαδικασία ο άνθρωπος που έχει τη σκλήνηση, τι γίνεται, δηλαδή κατά πόσο είναι αποτελεσματική η θεραπεία. Και βεβαίως οι παρενέργειες. Ναι, πρέπει να μπει στη θεραπευτική αγωγή, στη διαγνωστική και να ακολουθήσει κάτι. Τι γίνεται με τις παρενέργειες, ποιος τις προσέχει. Και ερχόμαστε στο τελευταίο. Μετά από όλα αυτά, πώς θα βρει ο άνθρωπος δρόμο επιτέλους να είναι καθημερινά κάποιες στιγμές, λεπτά, ώρες με ευχαρίστηση. Πώς θα γίνει αυτό? Όταν χάνονται απλοί οικοί τρόποι που τη βρίσκει. Ένας άνθρωπος που ήταν χορευτής και παθαίνει σκλήνηση και έβρισκε μέσα από το χορό να εκφράζεται και να νιώθει χαρά, τι θα κάνει τώρα? Άρα προκύπτει η ανάγκη να βρεθούν άλλοι. Σε αυτά όλα πώς αντιδράει ο νους, αλήθεια? Το βασικό πρόγραμμα της πρόβλεψης ενεργοποιείται έντενα, παρασέρνοντας και τα άλλα προγράμματα που ούτως ή άλλως υπάρχουν, δευτερεύοντα, μέχρι ότου υπάρξει εξασφάλιση ότι έγιναν οι απαιτούμενες προβλέψεις. Όμως, η ενεργοποίηση αυτή καταντά βασανιστική όσο το αποτέλεσμα καθυστερεί. Τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος μόνος του? Μπορεί να κάνει πολλά. Αρκεί, πρώτον, να διαθέτει σημαντική ψυχολογική ωριμότητα. Τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε ότι σαν ψυχολογικά ώριμο άνθρωπο θα ορίσουμε αυτόν που έχει μάθει να διαχειρίζεται αποτελεσματικά το άγχος του. Είναι ένας ορισμός. Αυτό εννοώ εδώ. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι αν διαθέτει δυνατό και ανθεκτικό υποστηρικτικό πλαίσιο. Πόσοι έχουν έτσι καλές οικογένειες που θα σταθούν κοντά, που αναφέρθηκε το θέμα και η αξία της οικογένειας? Δεν ξέρω πόσοι. Ή και πόσοι θα κρατήσουν αυτή την οικογένεια έτσι σε καλά επίπεδα, να υπάρχουν οι δεσμοί κτλ. Πόσοι έχουν οικονομική άνεση? Πόσοι έχουν αυτό που επίσης χρειάζεται, μια πλούσια κοινωνική δικτύωση? Πόσοι? Υπάρχει εύκολη πρόσβαση σε σοβαρές, καλές υπηρεσίες υγείας? Τώρα εμείς από την περιφέρεια, αν σας πω τι γίνεται με τα χωριά κτλ, άστε να πάνε. Αρκετά συχνά λοιπόν δεν τα καταφέρνει. Οπότε τι βιώνει? Άγχος καταρχήν, που μπορεί να γίνει κατάθλιψη, έντονη στεναχώρια, απελπισία, αποξένωση και έντονες αλλαγές στη συμπεριφορά. Τι στοχεύουμε τώρα με αυτή την ψυχοκοινωνική παρέμβαση που κοιτάμε και την λειτουργούμε με ομάδες? Πρώτα απ' όλα το άτομο να αποδεχτεί τον εαυτό του μαζί με την αρρώστια. Όχι ψέματα. Και μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, δεν μπορείς να αποδεχτείς τον εαυτό σου χωρίς αυτό που πραγματικά είναι η αρρώστια σου. Ή θα καταφέρεις αυτό που δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο ή δεν προχωράς. Δεύτερο, το άτομο να καταφέρει να σταθεί αποτελεσματικά απέναντι σε όλες αυτές τις δυσκολίες που αναφέραμε. Και το άτομο να ανακαλύψει νέους δρόμους για την ευχαρίστηση. Εδώ χρησιμοποιούμε στη δουλειά μας και κάτι που είναι σαν αξίωμα, ότι ευτυχώς, γιατί θα ήταν μεγάλη αδικία, θα υπήρχε μεγάλη αδικία στη ζωή, φοβερά μεγάλη, εάν δεν έχουμε σαν άνθρωποι ένα πολύ πλούσιο ρεπερτόριο να μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι. Αυτό που παθαίνουμε είναι ότι έχουμε παγιωθεί σε αυτούς τους εύκολους τρόπους που μας ήρθαν από τότε που γεννηθήκαμε, εκεί που μεγαλώσαμε, να βρίσκουμε τη χαρά και την ευχαρίστηση. Όταν συμβαίνει η αναποδιά, έρχεται η απελπισία. Ενώ αυτό που πρέπει να γίνει είναι να πεις το έχασα αυτό, έχασα αυτόν τον τρόπο να είμαι χαρούμενος, για να δούμε αν υπάρχει άλλος. Εδώ, εάν το καταφέρει κανένας, γίνεται αυτό που γράφεται, ότι τελικά μια μεγάλη αρρώστια, μια δύσκολη αρρώστια ή ένα μεγάλο εμπόδιο στη ζωή μπορεί να γίνει δώρο ζωής. Αυτό εννοούν αυτοί που το λένε. Πόση ώρα έχω? Συντομεύστε. Πώς? Να συντομεύετε. Ωραία, γι' αυτό ρωτάω. θέλω να ακούσω κι εγώ καλά λόγια, ότι τέλειωσα στην ώρα μου. Ρε, παιδί μου, δεν είναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, τι γίνεται μέσα από μια διεργασία ομάδας. Αυτό το θεραπευτικό κλίμα που καταφέρνεις να φτιάξεις μέσα σε μια θεραπευτική ψυχοκοινωνική ομάδα καταφέρνει δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα να φέρει το μέλος σε αυτό που είναι πολύ σημαντικό.
να ξαναβρει την ικανότητα να είναι στο εδώ και τώρα. Αυτό το περίφημο σύνθημα που έχετε ακούσει και σε πολιτικάντιδες και στα λοιπά, και είναι μια ψυχολογική, έτσι, ένα μότο, το εδώ και τώρα, όπως είπατε, το μότο πριν, δίνει μια πολύ μεγάλη ικανότητα στον άνθρωπο όταν γίνεται με σωστό τρόπο. Κοίταγα τη φωτογραφία του κυρίου Μπάκενε, πώς είναι το όνομα? Μπάνεκε, όπου έβλεπα τον πατέρα του που σκουντούφλαγε, ξανασηκωνότανε και γέλαγε. Νομίζω ήταν ένας άνθρωπος, τουλάχιστον έτσι έδειχνε η φωτογραφία, που ήταν στο εδώ και τώρα. Δηλαδή ήταν αυτός που είχε αποδεχθεί αυτό που έχει, έπαιζε μαζί του. Αυτός που είναι στο εδώ και τώρα είναι σαν παιδί. Η θέση μας δεν είναι να ξεμοραθούμε όλοι. Η θέση μας είναι ότι αν κάποιος μπορεί να ξαναφέρει τον εαυτό του στο εδώ και τώρα, βιώνει μια άλλη κατάσταση. Θα βρει απαντήσεις σε αυτά που ψάχνει, σε αυτά που είπαμε. Δηλαδή θα βρει και τις άλλες οδούς της ευχαρίστησης. Θα βρει αυτούς τους τρόπους που είπε ο κύριος ασκητής πριν, στο συγκεκριμένο τομέα της σεξουαλικότητας, να ξαναβρίσκει ευχαρίστηση. Αλλά μόνο όταν μπορέσει να είναι στο εδώ και τώρα. Το εδώ και τώρα θα του δώσει τις απαντήσεις που είναι δικές του. Δουλεύουμε αυτή την ομάδα 3 χρόνια. Σε αυτά τα 3 χρόνια έχει τον τύπο ανοιχτής-κλειστής, δηλαδή ξεκινάμε με ένα ορισμένο αριθμό. Αν κάποιος φεύγει, μπορεί να αναπληρώνεται. Έχουν συμμετάσχει 24 άτομα με σκλήνηση. Φέτος έχουμε 11. Ξεκινάμε από Οκτώβρη και τελειώνουμε Ιούνιο. Είναι μία φορά την εβδομάδα. Απλά θα σας πω ότι από αυτούς τους 24, μαζί με τους φετινούς, είχαμε 2 dropouts, 2 φύγανε δηλαδή χωρίς να έχουν πάρει καλό. Οι υπόλοιποι είχαν μια πολύ σοβαρή επιδείνωση και τους ήταν φοβερά δύσκολο να έρχονται εκεί που μαζευόμαστε. Και οι υπόλοιποι από αυτούς που δεν είναι φέτος έφυγαν για διάφορους άλλους λόγους, αλλά καταθέτοντάς μας ότι η παρουσία τους, η εμπειρία τους μέσα στην ομάδα ήταν κάτι θετικό. Πόση ώρα έχω? Μην αγχώνεστε. Σε 2-3 λεπτά θα έχετε τελειώσει. Ωραία. Εσείς θα μου πείτε, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Σε 2-3 λεπτά. Η ομάδα γίνεται με την παρουσία, και εδώ είναι μια πρωτοτυπία, του βασικού θεραπευτή, του leader, και υπάρχουν και επαγγελματίες ψυχικής υγείας, ψυχολόγοι, κοινωνική λειτουργοί, 3 ή 4, μαζί με τον συντονιστή. Αυτό, γιατί το λέω πρωτοτυπία? Ξέρετε, στις ομάδες που κάνουμε με ανθρώπους βαριά διαταραγμένους ως προς το εγώ, που λέμε ότι το εγώ τους έχει σπάσει, είναι κομμάτια και σε ψυχώσεις και σε βαριές νευρώσεις, η παρουσία συνθεραπευτών βοηθάει. Βοηθάει όταν ο άνθρωπος είναι πολύ απελπισμένος. Βοηθάει γιατί στο πρόσωπο ενός θεραπευτή και μόνο μπορεί να προσβλέπουν με πολλή ένταση που δεν θα τους κάνει καλό. Όταν υπάρχει ένας θεραπευτής και αρκετοί συνθεραπευτές που έχουν συντονιστεί, που δουλεύουν καλά, αυτό που οι ψυχαναλυτές τέλος πάντων θα πούνε μεταβίβαση, διαχέεται. Και είναι πιο υγιές σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν γίνεται προσκόλληση μεγάλη. Ένα λεπτό ακόμα. Ένα λεπτό ακόμα. Αυτό περίμενα να ακούσω, διότι θα σας πω ότι κάνοντας και μία εκτίμηση του πώς το βιώνουν, το πώς το ζουν και θεραπευτές και ασθενείς, οι εκτιμήσεις που πήραμε είναι ότι είναι μια εμπειρία καλή, τους έχει βοηθήσει αρκετά. Να μην σας λέω νούμερα. Και σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Κύριε Μανολέσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαστε πάρα πολύ ωραίος, πάρα πολύ κατατοπιστικός. Αλλά τι να κάνουμε, έχουμε γίνει σαν τους δημοσιογράφους στα κανάλια που λένε έλα, τελείωνε, θα πέσουν οι διαφημίσεις. Τι να κάνουμε, είναι ο χρόνος περιορισμένος και είσαστε πάρα πολλοί που θέλουμε να τους ακούσουμε όλους. Μου επιτρέπετε στην αποφώνηση του κυρίου Μανολέσου να πω ότι να εκφράσω μια προσωπική εμπειρία και να νιώθω πολύ τυχερή που σε αυτή την ομάδα που σας παρουσίασε συμμετέχω στην Πάτρα που είμαστε και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό.